Ακόμη δεν γνωρίζετε τον καλύτερο βιοδιαγέρτη? Στην Hero Grace Speciales έχουμε ακριβώς αυτό που χρειάζεστε. Το Hero Vital Serie Oro είναι ένας βιοδιαγέρτης πλούσιος σε αμινοξέα και σε υψηλής ποιότητας πεπτίδια. Επίσης, περιλαμβάνει έναν μοναδικό ενεργοποιητή χλωροφύλλης που αυξάνει τη φωτοσυνθετική ικανότητα του φυτού. Γνωρίζετε τι ακριβώς μπορεί να προσφέρει το Hero Vital Serie Oro στην καλλιέργειά σας? Προωθεί όλα τα στάδια ανάπτυξης της καλλιέργειας, πολλαπλασιάζει την ανάπτυξη των νεαρών βλαστών, αυξάνει την αντοχή των φυτών και επιταχύνει την ανάκαμψή τους μετά από στρες, βελτιώνει την απορρόφηση των ανόργανων λιπασμάτων, αυξάνει τη συγκέντρωση της χλωροφύλλης στα φυτά. Μην το σκέφτεστε άλλο. Με το Hero Vital Serie Oro η επιτυχία είναι σίγουρη. Επίσης είναι και φιλικό στο περιβάλλον. Hero Vital Serie Oro από την Hero Grace Speciales.